έχω ξαναδεί. Από εδώ. Ακούς τι σου λέω. Δεν θα πας εκεί μέσα. Από εδώ με το που θα το φέρεις στο ίσιο θα το σκάσεις να βγεις με τη μία. Μη στρίψεις να πας εκεί μέσα που πάνε αυτοί. Δεν στρίψω. Θα βγει άλλο μυαλό στα φορά. Δεν κάνει τέρμα πίσω να αυτός και εκεί που πήγε ούτε δεν μπορεί. Σε όλα τώρα. Ωραίος. Έλα Σπύρο! Ανεβαίνω από εκεί. Απέναντι όπως είσαι! Γιάννη! Θέλω να ακούσω! Βγήκα μαλακία, αυτό το παράθυρο εκεί. Φώναζαν εκεί και εκεί φώναζαν. Ότι κάνουν τον κύκλο και εδώ περνάνε απέναντι. Α, εντάξει, εντάξει. Απέναντι και κάτω δεξιά. Με τη μία, έλα! Δώσ'! Μπράβο ρε βουνό! Εγώ που είναι μαμά, δεν έχει τίποτα. Συνέχεια. Σαββανί βάλε Τετάρτη!
πάει τώρα? Ευθεία. Σε θυμάμαι. Τι? Περίμενα να πάρεις πάνω. Έλα εδώ. Δώσ' του. Ανέβηκε με μένα μέσα. Ωραία, ανέβα. Με θυμάσαι? Καθένας κάνει του καπνίσου εδώ. Μαλάκα, διαδρομή. Ευθεία, Ναι, εκεί έτσι. Πολύ λάσπη, μαλάκα. Αυτά γουστάρω. Εμένα δεν με είδες που τις πέταγε τις λάσπες. Το είδα. Πάτα το. Το φάω ακούει, πάτα. Πέτρα πως. Ίσιοσε, πάτα. Μισό γκάζι ρε. Ο Δημητράκης δυνατός, μπήκε. Εγώ πήγα από εδώ έτσι, έχει διαδρομή. Πού? Εδώ ευθεία. Πάτα. Βγες και στρίβεις κατευθείαν απάνω. Πήγαινε, στρίβε. Θα ξαναμπείς μέσα πουθενά εδώ τώρα. Πάτα. Πάνω 2 ώρες εκεί πέρα. Εάν φύγει το τσίμνικο και έχει κολλήσει, για να φύγουν γρήγορα. Όπως πας. Αριστερά. Έτσι εδώ σου σκύνω. Εδώ ανάμεσα. Εδώ το αριστερά. Εδώ το γαλλίο. Εξάς. Βλέπω να κατέβω εδώ από κάτω. Τώρα πρέπει να κατέβεις όλο. Ρε μαλάκα μωραϊτή. Πώς πέρασες τόσο γρήγορα από εκεί ώρα? Πού? Το γάμισες στα μάξι λογικά. Πού? Εδώ στη στροφή, στο σκαλοπάτι. Ρελαντί τελείως. Και δεν βρήκα πουθενά. Μαλάκα, εμένα μου βγήκε από κάτω. Ρε μαλάκα. Είχα και το Έχουμε σαν κάνει με τα όπα, ψέματα όπα. δουλειές.
Θέλω κάτι να κολλάς και να θέλει κόφτη και να μην βγαίνει. Αυτό θέλουμε. Εδώ είναι αυτή η αλήθεια. Λάκα πέτρα. Τι κάνει ο Σαββανής ρε μαλάκα? Τι κοίτα τι κάνει. Τώρα δεν θέλει να πάω κάτω κανονικά. Έχω δει μαλάκες και μαλάκες. Αλλά σαν και εσένα παιδί μου. Τι κάνει ο μαλάκας? Κοίτα να σε τουμπάρει αυτός. Μην κάνει αριστερά. Θα του πάρει. Θα το τσακίσει το αμάξι τώρα. Φέρε έναν εργάτη από μπροστά ρε. Έναν εργάτη ρε από εκεί ρε. Κατέβασε το παράθυρο λίγο ρε. Δεν έχεις πίσω, έναν εργάτη σου τραβήξει τα μούτρα. Θα σε τραβήξει μπροστά, θα μάθεις τούμπα εκεί. Θα του πάρει. Θα τον τρουμπάρεις. Για περίμενε. Λίγο μπροστά να τον τραβήξεις. Περίμενε, μην πατήσεις γκάζι, περίμενε. Μια δήλωση, δεν σε βλέπω, πού είσαι? Έλα ρε. Τα κατάφερε? Μαλάκα, κοίτα τι έκανε ο τύπος. Κοίτα καραγκιόζεις. Έχουμε βρει πίσω. Έχετε βρει μπρος πίσω. Σαββανή, για δώσω μια δεξιά. Περίμενε, μην κάνεις μαλακία. Περίμενε. Μια δεξιά δώσω να δούμε τι θα γίνει. Πειράξεις τίποτα, άστο πως είναι πίφου. Σαββανή, δώσω μια δεξιά και σου δώσω 10 ευρώ. Μια δεξιά και θα σου δώσω 10 ευρώ. Όχι ρε μαλάκα. Καραγκιουζιλίκια. Άλλος πήγαινε, νόμιζε ότι πήγαινε βόλτα στην αρχή. Ναι. Τον έβλεπα από πάνω. Από πάνω, λέω πού πάει ο βλάκας εκεί. Πήγα και πριν. Μπήκαμε ρε, το κάναμε, είναι δεύτερη φορά. Το ξέρω, αφού το λέω στην κάμερα, λέω χρονομετρημένα κάνω. Τι κάνουν αυτοί οι δύο? Μου λέει και το φλέξαρε. Να το τραβήξουν αυτό τα μούτρα κάτω. Όχι κάτω, άμα το τραβήξεις θα τραβήξεις το πάει μπροστά, θα γυρίσει. Πάνω. Περίμενε λίγο ένα λεπτάκι. Δεξιά πάνω τιμόνι και να φύγει εκεί. Θα το τραβήξεις. Έχει εργάτης, φίλε, έχει εργάτης. Ναι, εγώ πιστεύω θέλει μια δεξιά. Πώς έφτασε εκεί το Πώς έφτασε εκεί? Το έχει κάνει 3 φορές και δεν του φαίνεται κάτι και ήθελα να ανέβει από εδώ. Να δοκιμάσει να φύγει. Αέτρε αυτό κάτω ρε. Για δώσ' του μία. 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 Αλλά σας πήγαινε από πάνω, μην το τραβάει, αν θέλει αυτό κάτω. Να σου πω κάτι, Σαββανή, αν βάλεις μπροστά και δώσει κίνηση να πέσει μέσα. Θα του πάρει και θα του Τιμόνι σε σένα. Τιμόνι αριστερά, άφησε λίγο λάσκο Παύλο. Άσε λίγο, όπα. Δώσε να φύγει Σαββανή. Να φύγει. Δες το λίγο από μπροστά από τα μούτρα. Καλά είναι εκεί. Καλά είναι, πάμε, δώσε Σαββανή λίγο. Αν φύγει, απλώνεις. Δώσε Σαββανή. Δεν πάει. Δεν πάει. Όχι είναι ρόδος που σου καλεί πάνω ακριβώς. Μόνο πίσω έχει. Θα το βγάλει για να μην κάνει ό,τι. Βγάλε το μπλοκέ πίσω. Για δώσε λίγο ρε Σαββανή. Δώσε, άφηνε Παύλο λίγο. Όπα. Όχι πολύ. Πάμε Σαββανή, πάμε. Άφηνε λίγο Παύλο. Πάμε Σαββανή, δώσε. Όπα. Πάμε λίγο Σαββανή. Πάμε λίγο πίσω. Πάμε λίγο, άσε.
Πάμε Σαββανί μπροστά, όπα. Πάμε μπροστά. Μπροστά Σαββανί, δεν του βάλεις, πάμε. Ναι, ωραία, δεν του Πάμε. βάλει. Άπλωνε Παύλο. Όπα, πάμε Σαββανί μπροστά, όπα Παύλο. Όπα, πάμε. Όχι, όχι, μια προσπάθεια πίσω να μην του πάρει σίγουρα. Πάμε λίγο μπροστά αριστερά. Όχι, όχι, πρέπει να άξω. Μια προσπάθεια πίσω. Μάζευε. Όπα, Παύλο, όπα. Όπα. Σαββανί, περίμενε. Άκυρο! Έφυγε, Σαββανί, φύγε. Μάζεψε, Παύλο. Άρα μαλάκα. Άρα μαλάκα. Έτον. Δώσ' του. Μπράβο. Δώσ' του. Πάτα τέρμα. Όπα, σιγά. Γραουμπίου. Είδε κανείς τη σούζα που ρίξαμε? Όχι. Άστα διαφορικά κάτω. Βάλε λεπτό, φύγε. Πάμε. Δώσ' του γάμο. Δώσ' του. Θα το τρουμπάρεις. Μην πας πίσω. Θα κάνεις λίγο. Απ, να σου πάρει μούρι και δεν θα φτιάξεις τη μόνη. Εκεί τη μόνη. Δεν πρόκειται να σκαλώσει, αφού η ράδα είναι τόσο στον αέρα. Όπα! Για σκάσε μια πάνω. Ας το δέσουμε. Πάμε εδώ. Μην τον ελύσεις, θα ξαναμείνει. Δεν πάει κανένας ποντά με αναστήρα.
πίσω και κράτα το όσο μπορείς σταθερά με τις ρωτικές. Να μην σε χτυπήσει απέναντι. Κώστα, πάραγες με το τιμόνι από εδώ και έκοψες τη φόρα. Έλα ίσια, γιατί πάραγες εδώ και έκοψες τη φόρα. Πολύ αέρα έχουν αλλάξει. Είδες. Και την πέτρα, εντάξει. Έφυγε η πέτρα. Ίσον, αλλιώς, τιμόν, αλλιώς, πάρε. Δώσκαψε το τσίπι. Εγώ τράψα εγώ. Έτσι κάτσε. Τρίτη. Δώσ' του ίσια. Δώσ' του, μπράβο ρε. Μπράβο. Easy. Έλα, πρόεδρε. Το χέρι σου το. Ρελαντί μαλάκα ανέβηκε. Πήγαινε με τον αδερφό σου εδώ, ρε. Ρελαντί ανέβηκε. Θα σου πάω τρίτη, αν έρθει από κάτω να μαζέψει. Λίγο ακόμα. Όπα. Λίγο πίσω. Όπα. Μπράβο στη Ζάντα. Μπράβο Ζάντα, δεν έχεις ένα σφυρί. Θα βρούμε. Δεν είναι τίποτα, μια βαριά θέλουμε παιδιά. Εκεί δεν χάνει τώρα, Έλα φίλε. Γι' αυτό βγήκε, δεν ξέρεις. Γι' αυτό βγήκε. Μαλάκα μαμά είναι. Κάτσε να έλα. Α, έχεις μάστο εδώ, μην αγχώνεσαι. Πήρε βούτι εδώ για να την χτυπήσει. Δεν έχουμε ένα σφυρί. Αυτή βρήκα εγώ τώρα προς. Σιγά, φτιάξε το μαλάκα. Έλα, βάλουμε την άλλη. Σιγά μου δε μαλάκα, μια βαριά θέλουμε. Πάω το πάνω. Έχουμε τέτοιο. Και να φάγεις εδώ, ρε. Καλή. Δεν πειράζει, αφού Έχεις άδεια μαζί σου. Ναι, κομπρεσέρ. Ναι. Έλα λίγο σιγά σιγά. Τι κάνει εδώ 7,5 αρχίδι. Έχασε ρε έχασε. Τι μαλάκας είναι. Το μετρήσω το μαλάκα. Μαμά αυτοκίνητο μαλάκα. Μαμά. Αφού δεν μπήκα. Κάνε έτσι κάνεις. Μέσα. Τιμή, σκύλο.
Πάνε και λίγο Ζάγιο να δεις τα μαγάνια. Εκεί, πάνω 2-3. Μην το κλείνεις το λάστιχο τώρα, το λάστιχο πάνω. Έλα, εντάξει. Τι άλλο να κάνουμε, ρε μαλάκα. Πας, για να καταλάβεις να κάνεις. 1300 κυβικά, ρε μαλάκα. Ελεύθερο. Ελεύθερο. Ελεύθερο, τονισμένο. Ωραία, εγώ φωνάζω μαμά, φωνάζω μαμά. Εργοστάσιο είναι, άστο τώρα. Ναι, ωραία. Σφυριλά της μαζάντας. Ακούς. Τώρα γράφει. Μου βγήκε το χέρι να χτυπάει και τώρα την έβγαλε. Καλύτερα. Ωραία, άστο να πάει 25. Βάζω στην άκρη και πριν φύγεις να ξαναβλέψεις. Αυτό χτυπήσει βεντιλάτορας. Αυτό εδώ. Το εργαλείο μαλακατέ μου. Όχι, δεν ξέρω που είναι. Πήρας μωρά έτσι, αυτό είναι πρόεδρος. Μαμά, αυτοκίνητο. Και κάτι σαμουράι Δεν με μπλοκή υπήρχε βγήκανε. περίπτωση να το αφήκω τον γκάζι με τίποτα. Και κάτι σαμουράι με μπλοκή φούτου. Όλα τα λέω. Μαλάκα, σε δω με την προηγούμενη φορά ένα ποδήλατο mountain bike. Ωραίο χρώμα. Α, το... Αυτό το δικό μου. Αυτό είναι το δικό μου και το... Ωραίο χρώμα. Α, το άλλο. Αυτό είναι το δικό μου, έπαιξε το ίδιο με το δικό μου, κατάλαβες. Ναι, ωραία. Αφού από το Σκιαδόπουλο τα πήρα και δύο. Ναι, ωραία. Μοναδικό για πεσίνα. Για πισίνα, ναι. Ξάπλωσε, ξάπλωσε. Σβήσε. Σβήσε. Ρε μαλάκα, θα μου πες και τα πρωτεία τώρα. Στράτο, έτσι το πακηγό του τυρίζει, αλλά τίποτα αυτός, ανίκατο. Φρουνί, πάτε πάλι. Θα μας πατήσουμε λίγο εδώ, εδαφή. Έλα ρε, θα μας κάνει λίγο πίσω και το βουνό. Θα βλέπεις πως είναι να κάτσεις τόση ώρα και να είναι έτσι πλάι τα μάξι. Και να σημαίζω μικρό. Τι μιλάτε ρε, αίμα σας κάρτ, σας εκπαιδεύσαμε κιόλας και εγώ και ο Κοκόλιας και φωνάζετε. Έρχεται, έρχεται. Τι άλλο κάνει, θα παίρνει, περιμένετε να μας... Περίμενε ρε, θα του πάρεις κι εσύ. Περίμενε, μπες μέσα εσύ, κάτσε κάνω καμπές. Περίμενε.